κυρία Γεωργιανάκη, το κόμμα της Δημοκρατίας. Μια παρέμβαση μόνο, επειδή ο Πόλος εδώ έχει έρθει για συγκεκριμένο θέμα, το καταλαβαίνω. Έτσι και δεν πάρα παραμάζουμε τώρα θα σας ευχαριστήσω. Λέγομαι Γεωργιανάκη, αγάπη μου, ψήφια στη Β με τη Νέα Δημοκρατία. Έχω ενημερωθεί για το πολύ σημαντικό πρόβλημα αυτό που έχει προκύψει. Καλή δύναμη σας. Είμαι μηχανικός και γνωρίζω συγκεκριμένα. Αυτό θέλω να πω. Θέλω να πω ότι έχω διαβάσει και τα κείμενα τα δικά σας και από όλες τις πλευρές. Θέλω να σας πω ότι είμαι από το μέρος σας. Όπως έχουν υποστεί αδικίες πολλοί συμπολίτες μας, έχετε υποστεί και εσείς οι οποίοι έχετε βάλει και πολλά χρήματα στην επένδυση αυτή. Δεν θέλω να σας κουράσω, ούτε να σας πω ότι είμαι εξειδικευμένη στα φωτοβολταϊκά. Είμαι ναυπηγός, αλλά δεν σημαίνει ότι είμαι εξειδικευμένη σε αυτό. Και αυτό δεν θα μιλήσω για τα πάντα. Όπως κάνουν όλοι οι πολιτικοί που μιλάνε για τα πάντα και έχουν γνώμη και αυτό που είπε και ο κ. Βολαϊκάκης, άσχετοι αποφασίζουν για το μέλλον στη συγκεκριμένη τομή. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ευχαριστώ και τον κ. Κουφραγκούλη που με ενημέρωσε. Και το σημαντικότερο που έχουμε να κάνουμε εμείς όσοι κατεβαίνουν στο στίβο της πολιτικής είναι να ακούμε, όχι να μιλάμε. Οπότε, οποιοδήποτε θέλει να στείλει email, να με ενημερώσει καλύτερα, και με ένα προσωπικά από τη δικιά μου την πλευρά να μεταφέρω, είμαι στη διάθεση όλων. Εμείς είδαμε 16 σταυρούς της Νέας Δημοκρατίας και 2 το Πασόκ και ένας ο Καρόλος Παπούλιας, να μην πω να πούμε, που υπογράψανε άνης μεταχείρισης. Μας κοροϊδέψατε, μας λέτε επενδύστε εκεί. Τόση είναι εγγυημένη τιμή του κράτους και δεν υπάρχει εγγυημένη τιμή. Θα έχουμε ένα νόμο που περάσανε, υπόγραψε και ο Γιάννης, υπόγραψανε όλοι. Εμείς εργαζόμαστε για ποιο πράγμα, για να γίνει αξιόπιστο. Τι μας λέγαμε τώρα. Είδατε που λέει πάει βουλευτή στο χωριό, μπορείτε από εκεί υποσχέσεις ζητάζει. Αυτές οι υποσχέσεις δίνετε σήμερα και αν δεν τις και κάνετε. Αν θέλει να το συζητήσουμε κάτι πιο πολύ ευχάριστο, να μην κάνουμε διάλογο γιατί χαλάμε και ωραία, ευχαριστούμε. Εάν είστε στο καλό εκλεγείτε, εάν είστε είτε σε κυβερνό κόμμα, είτε στην αντιπολίτευση. Και αν κατέβει μάλλον αν είστε στην αντιπολίτευση, γιατί αν είστε στην κυβέρνηση, η κυβέρνηση αυτή εγώ εκτιμώ ότι δεν θα το αλλάξει το και αυτό. Αν όμως είστε στην αντιπολίτευση και κατεβεί μια τροπολογία,